Γεια σας, είμαστε από το πρώτο ΓΕΛ Ελληνικού και κατά τη διάρκεια του σχολικού έτους 2012-2013 εργαστήκαμε στην ερευνητική εργασία με θέμα το ηφαίστειο της Σαντορίνης στο χώρο και τον χρόνο. Χωριστήκαμε σε 4 ομάδες. Η πρώτη ασχολήθηκε με το ακροτήρι της θύρας, την αρχαιολογία και την ιστορία του νησιού. Η δεύτερη με τη σχέση ηφαιστείου και τοπικής κοινωνίας. Η τρίτη με τη μυθολογία και πώς παρουσιάζεται το ηφαίστειο της Σαντορίνης μέσα σε αυτή. Και η τέταρτη με το πώς σχηματίζονται τα ηφαίστεια. Η ομάδα μας, η οποία αποτελείται από τον Ατζαράκη Κωνσταντίνο, Γεωργακόπουλο Αριστίδη, Μπαλαλή Στέλιο και Παπαναστασόπουλο Ανδρέα, ασχολήθηκε με την επιστημονική σημασία των ηφαιστείων. Κύριος στόχος της εργασίας μας ήταν η κατανόηση της δημιουργίας των ηφαιστείων. Ακολουθεί το πείραμα το οποίο διεξάγαμε στα πλαίσια της ερευνητικής εργασίας. Αριστίδη, φέρμε νέτο στο μεταξύ. Δεν βάζεις πέτρες άμα μπορείς. Άδειασέ το! Μπράβο Κώστα. Κλείστε αυτό, Αριστίδη. Κλείστε το κουτάκι σας.